Λοιπόν, γεια σας. Μπορούμε να αρχίσουμε νομίζω. Είμαι ο Γιώργος Κητής και σας ευχαριστώ που είσαστε εδώ σήμερα για αυτόν το σχετικά πολύ σύντομο σεμινάριο το οποίο θα κάνουμε. Όπως είχα πει και προηγουμένως, το σεμινάριο θα γίνει recording και θα δημοσιευθεί στο κανάλι μας στο YouTube. Θα σας στείλω και το link αργότερα. Ε, αλλά πάμε να αρχίσουμε. Αν υπάρχουν οποιασδήποτε ερωτήσεις, εννοείται να τις ζούμε είτε στο τέλος αν προτιμάτε ή αν θέλετε κατά τη διάρκεια. Μου τις στέλνετε γραψό στο chat και θα τις απαντώ ε, όσο προχωρούμε. Λοιπόν, έτσι να γνωριστούμε εν συντομία. Θα σας πω λίγο ποιος είμαι για να γνωρίζετε λίγα λόγια για μένα και για την εταιρεία μας πριν προχωρήσουμε στο σεμινάριο. Όπως είπαμε, ο Γιώργος Κητής. Όλη η ακαδημαϊκή μου πορεία ήταν από το χώρο του media, επικοινωνιών και marketing, με μια ανεξαίρεση ένα δίπλωμα που έκανα στα τραπεζικά και στα χρηματοοικονομικά. Αλλά πέραν από αυτό, γενικότερα το πτυχίο μου, το μεταπτυχιακό μου και ό,τι έχω κάνει μετά ήταν στον χώρο του marketing. Ε, Είμαι πιστοποιημένος εκπαιδευτής της ΑΝΑΔ και έχω και σχετικές πιστοποιήσεις για την Google, τόσο για τα Google Ads, αλλά και για τις τεχνολογίες AI, τις οποίες χρησιμοποιεί η Google. Συγκεκριμένα ονομάζεται η πιστοποίηση AI Power Performance Ads Certification. Ουσιαστικά συμπεριλαμβάνει οτιδήποτε χρησιμοποιεί η Google σε διαφήμιση και έχει σχέση με τεχνητή νοημοσύνη, αλλά σχετίζεται με τα Google Ads, Google My Business, Google Analytics κτλ. Επαγγελματικά, ε, πάλι προέρχομαι κυρίως από το χώρο του marketing. Η πιο πολύ μου επαγγελματική εμπειρία είναι στον χώρο του marketing και των πωλήσεων, αλλά και στη διοίκηση επιχειρήσεων, κυρίως τα τελευταία 8 χρόνια, όπου διοικώ τη δική μου εταιρεία, το Marketing Lab και το Learning Lab. Έχω γράψει και 2 βιβλία, το «Κάτι λείπει», το οποίο είναι λογοτεχνικό βιβλίο, εκδόθηκε γύρω στο 2018, 17-18. Και αργότερα έχω γράψει το Marketing Breakfast, το οποίο είναι ένας σύντομος συνοπτικός οδηγός για άτομα τα οποία δεν έχουν σπουδάσει marketing. Άρα είναι ουσιαστικά, γι' αυτό και το breakfast, είναι τα πρώτα βήματα κάποιου που θέλει να μπει στον χώρο του marketing και δεν το έχει σπουδάσει. Το οποίο κυκλοφορεί στα ελληνικά και στα αγγλικά, Κύπρο, Ελλάδα, Αγγλία, Αυστραλία και σε διάφορες άλλες χώρες. Άρα αυτά έτσι συνοπτικά για εμένα. Περισσότερα μπορείτε να δείτε στην ιστοσελίδα μου. Λοιπόν, και επίσης συνοπτικά λίγα πράγματα για μας ως εταιρεία. Η εταιρεία μας είναι το Marketing Lab, η οποία ιδρύθηκε το τέλος του 2017, Νοεμβρίου του 2017, και έκτοτε λειτουργούμε προσφέροντας υπηρεσίες marketing ως επιτοπλίστων. Άρα είμαστε μια εταιρεία η οποία προσφέρει υπηρεσίες marketing consulting εννοώ, αλλά και υπηρεσίες διαφήμισης. Αναλαμβάνουμε δηλαδή για πάρα πολλές εταιρείες τη διαχείριση είτε το social media της, είτε γενικότερα digital marketing ή γενικότερα ό,τι έχει να κάνει με το marketing, και δεν αναλαμβάνουμε και ενέργειες στο παραδοσιακό marketing, ραδιόφωνο, τηλεόραση και όλα τα υπόλοιπα. Άρα ό,τι μπαίνει κάτω από την ομπρέλα του marketing το κάνουμε ως υπηρεσία. Ταυτόχρονα προσφέρουμε και σεμινάρια τα οποία έχουν σχέση με marketing, επιχορηγημένα από την ΑΝΑΘ, είτε 100% είτε εν μέρει επιχορηγημένα. Έχουμε σεμινάρια marketing τα οποία κάνω εγώ ως επιτοπλίστων, in digital marketing, τεχνητής νοημοσύνης κτλ. Και έχουμε και σεμινάρια που έχουν να κάνουν με σχεδιασμό σε Photoshop ή σε Illustrator, τα οποία κάνει μια άλλη συνάδελφος. Και έχουμε και το marketing bonding, το οποίο είναι ένα μη κερδοσκοπικό τμήμα της εταιρείας μας. Μπορείτε, αν θέλετε, να κάνετε την εγγραφή σας. Μέσω αυτού κάνουμε το σημερινό σεμινάριο. Τα μέλη μας ουσιαστικά έχουν πρόσβαση σε δωρεάν εκπαιδεύσεις, δωρεάν σεμινάρια, αλλά και σε νέα τα οποία έχουν να κάνουν με το marketing και μπορεί να τους ενδιαφέρουν. Νέα updates, case studies κτλ. Είναι εντελώς δωρεάν, μπορεί να κάνετε την εγγραφή σας στο σελίδα μας και να κάνετε και follow τη σελίδα μας στο Facebook, το group μας μάλλον στο Facebook. Και για να το κλείσω, έχουμε και μια δεύτερη αδερφική εταιρεία, το Learning Lab, η οποία ασχολείται μόνο με σεμινάρια.
για άλλα θέματα εκτός marketing. Άρα έχουμε σεμινάρια HR, policy, management, για νομικά θέματα, για GDPR, συγγνώμη, και για διάφορα άλλα θέματα. Άρα είμαστε μια εταιρεία η οποία όμως έχει και αδερφική εταιρεία, το Learning Lab. Αυτή τη στιγμή στεγαζόμαστε στα γραφεία μας στην Αγλαντζάν και η εταιρεία μας είναι 12 άτομα. Αυτά έτσι ως μια πρώτη γνωριμία για να προχωρήσουμε στο θέμα του σεμιναρίου μας, που είναι ουσιαστικά η τεχνητή νοημοσύνη, αλλά και άλλες καινοτόμες τεχνολογίες οι οποίες μπορεί να είναι στο marketing. Έχουμε περίπου μία ώρα, δεν μπορούμε να καλύψουμε τα πάντα, αλλά θεωρώ ότι θα δούμε κάποια έτσι, καλά επιλεγμένα στοιχεία, αν θέλετε, εργαλεία, τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιούμε και τα οποία εμείς θεωρούμε ότι θα είναι χρήσιμα στον κόσμο που ασχολείται με τον χώρο του marketing. Έχει λεχθεί, αλλά οφείλουμε να το τονίζουμε κάθε φορά που μιλούμε για τεχνητή νοημοσύνη, είναι ότι δεν έχουμε φτάσει στο σημείο όπου να λέμε ότι η τεχνητή νοημοσύνη είναι fully operational, είναι πλήρως λειτουργική. Νομίζω θα το ζείτε και εσείς αυτό σε μεγάλο βαθμό, ειδικά αν προσπαθήσετε να κάνετε design σε βίντεο, βλέπουμε ότι δεν είναι τα πάντα όπως πιθανόν να θέλαμε να είναι. Είμαστε στα πρώτα βήματα, έτσι. Είμαστε σε έναν καλό στάδιο, αλλά είμαστε στη διαδικασία εξέλιξης, στη διαδικασία ανόδου. Και αυτό οφείλουμε να το πούμε για να μην έχουμε απαιτήσει να γίνονται όλα τέλεια. Δεν είμαστε εκεί. Ακόμα. Φαντάζομαι στο μέλλον θα είμαστε. Και ίσως πολύ πιο σύντομα από ό,τι περιμένουμε. Αλλά όχι ακόμα. Λοιπόν, έτσι πολύ σύντομα, να πιάσουμε την ιστορία λίγο του διαδικτύου και οι πιο παγιοί θα τα θυμάστε αυτά, οι πιο νεαροί ίσως όχι, να μην τα έχετε ζήσει. Η εξέλιξη του διαδικτύου άρχισε το 1995 ουσιαστικά, κάπου εκεί, με το Web 1. Ήταν η πρώτη γενιά του διαδικτύου. Ελάχιστοι δημιουργούσαν τότε περιεχόμενο για το διαδίκτυο, ιστοσελίδες ουσιαστικά, γιατί τότε δεν υπήρχε άλλο περιεχόμενο όπως υπάρχει σήμερα. Και το περιεχόμενο αυτό ήταν ουσιαστικά πολύ απλές ιστοσελίδες με πολύ basic κείμενο. Αυτό ήταν η όλη ιστορία. Κάτι σημαντικό για το οποίο θα μιλήσουμε αργότερα, δεν υπήρχαν κανόνες. Ήταν η αρχή, δεν υπήρχε ανάγκη για να μπουν οποιοδήποτε κανόνες και αυτό έχει τη σημασία του, θα το δούμε αργότερα στο σήμερα. Αργότερα και κάπου στο 2010 πήγαμε στο Web 2, το οποίο είναι το Web όπως το ξέρουμε εμείς σήμερα, όταν οι ιστοσελίδες έγιναν πολύ πιο διαδραστικές, με βίντεο, με φωτογραφίες, με δυνατότητες αλληλεπίδρασης με την ιστοσελίδα και συνοδεύτηκε αυτό με την ανάπτυξη των social media. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης μπήκαν στη ζωή μας αρκετά έντονα, αρχίζοντας το μεγάλο μπάμα από το Facebook, ακολουθήσαν τα υπόλοιπα. Είχαμε τα e-shops και σιγά σιγά άρχισε να αναπτύσσεται όλο αυτό με τα applications και υπήρχε μια ανάπτυξη όπως τη ξέρουμε σήμερα. Κάπου στο 2020 ήρθε το τέλος του Web 2, ουσιαστικά, η αρχή του τέλους καλύτερα, γιατί δεν έχει τελείωσει ακόμα, και πήγαμε στο Web 3, στην τρίτη γενιά του διαδικτύου, όπου άρχισε έντονα η χρήση των blockchains, τα γνωστά κρυπτονομίσματα. Τεχνολογίες επίσης όπως τεχνητή νοημοσύνη μπήκαν στη ζωή μας, αλλά και άλλες τεχνολογίες όπως το Metaverse. Την αρχή στο Web3 έκαμε ουσιαστικά in Decentraland. Όσοι το γνωρίζετε θα το δούμε έτσι πολύ λίγο αργότερα. Ένας εικονικός κόσμος στο Metaverse, έτσι, τον οποίο στην Κύπρο τον γνωρίζουν κυρίως οι νεαρότεροι που ασχολούνται έτσι και πολύ με τον gaming, αλλά είναι ένας κόσμος στον οποίο υπάρχει έντονη δράση και είχαμε την αρχή του Web 3. Ακολούθησε, όπως είπαμε, blockchain, τεχνητή νοημοσύνη και όλα αυτά, τα οποία συνθέτουν ένα νέο σκηνικό, του οποίου είμαστε στα πρώτα βήματα ακόμα. Πολύ σημαντικό εδώ είναι ότι δεν υπάρχουν επίσης κανόνες. Και εδώ να το εξηγήσουμε λίγο, γιατί έχει τη σημασία του. Σήμερα, όταν μπούμε σε μια ιστοσελίδα, σε έναν e-shop, υπάρχουν terms and conditions. Σε όλα, υπάρχει privacy policy, υπάρχουν αρκετοί κανόνες. Στο Web3 αυτή είναι μια πρόκληση και κατά πόσο όλο αυτό θα δουλέψει. Και αναφέρομαι πολύ συγκεκριμένα στην τεχνολογία blockchain ή κρυπτονομίσματα, η οποία αυτή τη στιγμή δεν ελέγχεται από κάποιον επίσημο κράτος
ή από κάποια ανεπίσημη κεντρική τράπεζα. Έγιναν οι πρώτες προσπάθειες, αρχίσαν οι πρώτες νομοθεσίες να μπαίνουν σε εφαρμογή όσον αφορά τα κρυπτονομίσματα, αλλά δεν είμαστε ακόμα σε έναν ελεγχόμενο περιβάλλον. Αυτό γιατί έχει τη σημασία του, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι αν δεν ελέγχεται η οικονομία, τα πάντα μπορούν να είναι ανεξέλεκτα. Όλα αρχίζουν από εκεί. Άρα αυτό το κρατούμε σαν πληροφορία. Έτσι. Δεν μας επηρεάζει ιδιαίτερα σήμερα. Απλά είναι καλά να το έχουμε υπόψη ότι στο Web3 δεν είναι τόσο ελεγχόμενα τα πράγματα. Λοιπόν, γιατί σήμερα, γιατί το 2000 άρχισε όλο αυτό να αναπτύσσεται. Όπως πιθανόν να γνωρίζετε, η πρώτη αναφορά για τεχνητή νοημοσύνη έγινε γύρω στο 1955 από έναν καθηγητή του Στάνφορντ, ο οποίος έγραψε και το πρώτο άρθρο για τεχνητή νοημοσύνη, αλλά σήμερα άρχισε ουσιαστικά πριν πολύ λίγα χρόνια να αναπτύσσεται. Το γιατί πολύ καλύτερα computers, πολύ καλύτερα γραφικά, γρήγορο διαδίκτυο, το 5G, πολύ πιο φθηνός εξοπλισμός. Βλέπετε εδώ εξοπλισμό για Metaverse, όπου κάποιος μπορεί να ζήσει εμπειρίες εικονικής πραγματικότητας, ο οποίος ξέρετε πάρα πολύ καλός. Αυτός είναι της Meta, της εταιρείας που έχει για το Facebook, στα 399 ευρώ, 400 ευρώ περίπου, άρα είναι σχετικά αρκετά προσιτό στον πολλή κόσμο. Υπάρχουν και πιο φθηνά βέβαια. Ε, άρα η μείωση των τιμών βοηθά πάρα πολύ. Η διαδικτυακή οικονομία, των blockchain ουσιαστικά, τα κρυπτονομίσματα. Ο προγραμμαρισμός έγινε πολύ πιο εύκολος για όλους και έγιναν και τεράστιες επενδύσεις από μεγάλες εταιρείες κολοσσούς σε αυτές τις νέες τεχνολογίες. Συγκεκριμένα, η εταιρεία Metaverse το 2024 επένδυσε περίπου 8 με 10 δισεκατομμύρια δολάρια σε τεχνολογίες Metaverse, ενώ σε τεχνολογίες τεχνητής νοημοσύνης επενδυθήκαν πέρσι το 2024 ουσιαστικά περίπου 180 με 200 δισεκατομμύρια δολάρια. Αντιλαμβάνεστε ότι μιλούμε για τεράστιες επενδύσεις που γίνονται, οι οποίες εξελίσσουν όλων αυτών το οποίο εμείς ζούμε σήμερα. Και μετά από αυτήν την μικρή εισαγωγή, πάμε λίγο στο δικό μας κομμάτι που μας ενδιαφέρει, που είναι το marketing. Και τι μπορεί να κάνει για εμάς. Βέβαια, εδώ, επειδή μιλήσαμε για επενδύσεις προηγουμένως, και είναι καλά να το λέμε αυτό κάποτε, οι μεγαλύτερες επενδύσεις όσον αφορά την τεχνητή νοημοσύνη προφανώς δεν γίνονται στο marketing, λογικό, ούτε στη εργαλεία δημιουργίας κειμένου όπως το ChatGPT που όλοι ξέρουμε, ή σε εργαλεία για δημιουργία φωτογραφίες και βίντεο. Οι μεγαλύτερες επενδύσεις γίνονται στον τομέα της υγείας. Και νομίζω όλοι αντιλαμβανόμαστε ότι είναι και πολύ λογικό και πολύ σωστό αυτό. Λοιπόν, αλλά μέσα σε όλα αυτά γίνονται και σε εργαλεία τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε εμείς που δεν είμαστε στο κομμάτι της ιατρικής. Άρα, τι μπορεί να κάνει για μας ουσιαστικά η τεχνητή νοημοσύνη? Καταρχήν, να κάνει εργασίες τις οποίες υπό κανονικές συνθήκες θα κάναμε εμείς. Δηλαδή, να αναλάβει κάποιες δικές μας εργασίες. Δεν μπορεί να μας αντικαταστήσει ακόμα. Δεν μπορώ να προβλέψω το μέλλον εννοείται, ούτε μπορώ να ξέρω τι θα γίνει σε 5 ή σε 10 χρόνια, αλλά τουλάχιστον σήμερα το πώς λειτουργεί η τεχνητή νοημοσύνη δεν μπορεί να αντικαταστήσει το marketeer, το γραφίστα, τον κειμενογράφο ακόμα. Δεν είναι σε αυτό το επίπεδο. Στο μέλλον θα δούμε πώς θα εξελιχθεί όλο αυτό. Άρα αυτή τη στιγμή είναι ένας βοηθός μας ουσιαστικά που μας κάνει support στις δικές μας ενέργειες. Σημαντικό είναι ότι μπορεί να πάρει αποφάσεις με προγενέστερη εμπειρία. Όταν χρησιμοποιούμε εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης, είτε το ChatGPT, είτε οποιοδήποτε άλλο, τον Gemini της Google ή οποιοδήποτε άλλο, είναι καλά και είναι σημαντικό να του δίνουμε τη δική μας ανατροφοδότηση, το δικό μας feedback. Δηλαδή, αν μας αρέσει ή αν δεν μας αρέσει κάτι. Έτσι, γι' αυτό και το ChatGPT πλέον έχει και το χεράκι, το πάνω και το κάτω, μου αρέσει και δεν μου αρέσει, το like και το dislike ουσιαστικά, γιατί θέλει αυτό το feedback, θέλει να του πούμε. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί ουσιαστικά όλοι εμείς εκπαιδεύουμε αυτά τα εργαλεία. Τα βελτιώνουμε μάλλον, δεν τα εκπαιδεύουμε γιατί είναι ήδη εκπαιδευμένα. Άρα είναι σημαντικό να τους δίνουμε τη δική μας ανατροφοδότηση. Και γι' αυτό πάρα πολλές φορές μπορεί να ακούσετε ότι μου δίνει καλύτερες απαντήσεις στα αγγλικά από ότι στα ελληνικά. Είναι πολύ φυσιολογικό αυτό. Είναι πολύ περισσότερος ο κόσμος που δίνει ανατροφοδότηση στα αγγλικά από ότι στα ελληνικά. Άρα είναι πολύ φυσιολογικό.
Λοιπόν, μπορεί να κάνει optimize τις διαφημίσεις μας, θα το δούμε σε πολύ λίγο αυτό σε Meta και σε Google, πώς δουλεύει. Ουσιαστικά μπορεί να βελτιώσει ή να διορθώσει τις διαφημίσεις μας σε Meta και σε Google, ή ακόμα και να εντοπίσει ευκαιρίες που εμείς δεν έχουμε αντιληφθεί. Θα δούμε μετά σε λίγο πώς δουλεύει έτσι εν συντομία. Μπορεί να βελτιώσει τα αποτελέσματα των newsletter μας, ε, κυρίως στο κείμενο και στη φωτογραφία, δηλαδή μπορεί να μας δώσει τίτλους ή κείμενα να χρησιμοποιήσουμε, τα οποία είναι πολύ πιο αποτελεσματικά, και αυτό δεν είναι θεωρητικό, οι στατιστικές το δείχνουν αυτό. Τα newsletters τα οποία έχουν χρησιμοποιήσει τεχνητή νοημοσύνη έχουν πολύ καλύτερο open rate από αυτά που έχουν γραφτεί από ανθρώπους. Μπορεί να βελτιώσει το SEO μας, το Search Engine Optimization μας, με δύο τρόπους. Δηλαδή να ανεβάσει, αν κάποιος ή κάποια δεν γνωρίζει, SEO, Search Engine Optimization, είναι οι ενέργειες που κάνουμε για να ανεβεί ψηλά η ιστοσελίδα μας στα αποτελέσματα της Google, στα οργανικά αποτελέσματα. Έτσι. Γιατί κάποια σελίδα είναι πρώτη και κάποια είναι δεκατή, έχει να κάνει με το SEO. Μπορεί να μας βοηθήσει με δύο τρόπους. Υπάρχουν εργαλεία τα οποία καταχωρούμε την ιστοσελίδα μας και μας συγκρίνει με τον ανταγωνισμό. Άρα βλέπει ποια keywords χρησιμοποιούμε εμείς, ποια χρησιμοποιούν οι ανταγωνιστές, και έρχεται και μας προτείνει πώς να αλλάξουμε τα κείμενα μας έτσι ώστε να βελτιώσουμε το SEO μας. Αλλά και με έναν πολύ πιο απλό τρόπο μπορούμε μέσα από εργαλεία όπως το Google Gemini ή και το ChatGPT, απλά το Google Gemini επειδή είναι της Google, ίσως είναι λίγο καλύτερο για το SEO, να εντοπίσουμε τους τίτλους που θα βάλουμε στην ιστοσελίδα μας έτσι να είναι SEO friendly. Μπορεί να μας γράψει διαφημίσεις, έτσι, κείμενα, captions, να μας κάνει designs ή βίντεο. Δεν είμαστε στο σημείο που θα θέλαμε σε αυτό το κομμάτι, designs και βίντεο, δηλαδή είναι τόσο τέλεια όσο θα τα θέλαμε, αλλά είναι κάτι το οποίο αλλάζει και βελτιώνεται. Σίγουρα να μας γράψει sales ή άλλα emails και πολλά άλλα. Λοιπόν, πολύ σύντομα όσον αφορά την τεχνητή νοημοσύνη, είναι καλά να πούμε ότι υπάρχουν δύο κατηγορίες τεχνητής νοημοσύνης. Έτσι. Το Task Automation και το Machine Learning. Το Task Automation είναι κάτι πάρα πολύ απλό. Είναι ένας πολύ απλός αλγόριθμος και δεν απαιτεί και υψηλή νοημοσύνη, όπως ένα chatbot ουσιαστικά, το οποίο μας δίνει απαντήσεις. Όταν μιλούμε με ένα chatbot σε μια ιστοσελίδα, στα social media κτλ. Και μας δίνει κάποιες απαντήσεις, αυτό είναι πάρα πολύ εύκολο να στηθεί. Ουσιαστικά του δίνουμε μια πηγή, η οποία συνήθως είναι στο σελίδα μας, όπου παίρνει πληροφορίες και όταν ρωτά του δίνουμε και κάποιες έτοιμες απαντήσεις σε κάποια FAQ, κάποιες συχνές ερωτήσεις που μας γίνονται, και όταν ρωτά κάποιος απλά του απαντά. Είναι μια σχετικά εύκολη διαδικασία να γίνει και δεν απαιτεί και υψηλή νοημοσύνη. Αυτό που απαιτεί υψηλή νοημοσύνη όμως είναι αυτό που λέμε machine learning. Έτσι. Είναι η περίπτωση όπου η τεχνητή νοημοσύνη χρησιμοποιεί τεράστιους όγκους δεδομένων για να προβλέψει με βάση τους αλγόριθμους που διαθέτει, οι οποίοι κάνουν πολύπλοκες αναλύσεις. Έτσι. Αν κάποιος είναι ο αλγόριθμος, αν δεν ξέρετε τον αλγόριθμο, να το εξηγήσουμε. Φανταστείτε ότι μέχρι τώρα, μέχρι πριν λίγα χρόνια, τι έκανε ο αλγόριθμος. Του έλεγαμε, για παράδειγμα, σε μια διαφήμιση στο Facebook ή στο Instagram, δείξε τη διαφήμιση μου σε όσους ασχολούνται με το ποδόσφαιρο. Αλλά τι έκανε, απλά έβρισκε και άτομα έχουν κάνει like ή follow μια σελίδα που έχει σχέση με ποδόσφαιρο και τους έδειχναν τις διαφήμισεις μας. Μια πολύ απλή διαδικασία, έκανε follow, του δείχνω διαφήμιση. Απλή λειτουργία. Αυτοί οι αλγόριθμοι πλέον είναι πολύ εξελιγμένοι. Χρησιμοποιούν τεράστιους όγκους δεδομένου για να προβλέψουν. Μπορεί να προβλέψουν ποιος μπορεί να ενδιαφέρεται για το προϊόν μας, παρόλο που δεν ασχολείται με το ποδόσφαιρο. Για παράδειγμα. Παρόλο που δεν έχει κάνει like σελίδες με το ποδόσφαιρο. Αλλά μπορεί να προβλέψει ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι. Και αυτό γίνεται μέσα από πολύπλοκες αναλύσεις. Και αλήθεια εδώ είναι και ένα μεγάλο στοίχημα που έχουν αυτοί οι τεράστιοι κολοσσοί, ουσιαστικά, που ασχολούνται με το κομμάτι, είναι πόσο καλά θα κάνουν τους αλγόριθμους και πόσο έξυπνα θα κάνουν τα δικά τους μηχανήματα. Ένα πολύ απλό παράδειγμα, έτσι να σας το δείξω, είναι αυτό εδώ το My Ad Center της Google. Όλοι έχουμε ένα τέτοιο ουσιαστικά.
Μπορείτε και εσείς να μπείτε σε αυτό με τον Gmail σας, αν μπορούμε να το δούμε. Απλά μπαίνετε και κάνετε το login με τον Gmail σας. Τι είναι αυτό? Εδώ ουσιαστικά είναι για τον καθέναν από εμάς, για την κάθε μια. Όπως βλέπετε εδώ είναι your choice. Είναι το τι πληροφορίες έχει για εμάς η Google, έτσι, ώστε να μας δείχνει διαφημίσεις. Για παράδειγμα, εμένα είδε ότι μέσα από τις έρευνες που κάνω, ενδιαφέρομαι για graphics και για multimedia software, όντως έψαχνα ένα software προηγουμένως, business productivity software, online education, home appliances, όντως έψαχνα κάτι, fitness κτλ. Ακόμα και τα brands τα οποία έχω επισκεφθεί είναι εδώ. Αυτό το βλέπω μόνο εγώ. Έτσι, δεν μπορεί να το δει κάποιο που δεν έχει πρόσβαση στο δικό μου Gmail. Αλλά είναι ένα από τα πάρα πολλά στοιχεία τα οποία πιάνει η Google, ο αλγόριθμος της Google, ώστε να επιλέγει τις διαφημίσεις που θα μου δείχνει. Άρα φανταστείτε ότι αυτό είναι ένα πολύ απλό πιο παράδειγμα. Είναι ένα από τα δεδομένα τα οποία έχουν πρόσβαση σε αυτά τα εργαλεία. Υπάρχουν πολλά άλλα εργαλεία εκεί στο διαδίκτυο που έχουν πρόσβαση. Άρα, συνδυάζοντα όλα αυτά και την τεχνητή νοημοσύνη, έρχονται, βελτιώνονται τις διαφημίσεις μας και δουλεύει πολύ καλύτερα το όλο σύστημα. Λοιπόν, άρα, όπως αντιλαμβάνεστε, όλο αυτό μας εξοικονομεί χρόνο, χρήματα, πολύ πιο εύκολα μπορούμε να βρούμε πελάτες και τα λοιπά. Να μην σταθώ πολύ σε αυτά. Πάμε στα πιο σημαντικά. Αξίζει να πούμε και κάποια, έτσι, αν θέλετε, σε εισαγωγικά αρνητικά ή κάποιες προκλήσεις καλύτερα, να μην πούμε τη λέξη αρνητικά, της τεχνητής νοημοσύνης. Και αυτά είναι πράγματα τα οποία φαντάζομαι θα ξεκαθαρίσουν στα επόμενα χρόνια, αλλά αυτή τη στιγμή δεν είναι τόσο ξεκάθαρα. Η πρώτη πρόκληση είναι σε ποιον ανήκει το περιεχόμενο το οποίο δημιουργείται με εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια δίκη στην Αγγλία, στη Μεγάλη Βρετανία, όπου η εφημερίδα Guardian, μια πολύ γνωστή εφημερίδα στη Μεγάλη Βρετανία, έχει κινηθεί νομικά εναντίον του ChatGPT, γιατί χρησιμοποιεί στοιχεία από την εφημερίδα για να δίνει απαντήσεις. Αντιλαμβάνεστε ότι η εφημερίδα πλήρωσε δημοσιογράφους για να δημιουργήσουν αυτό το περιεχόμενο, αλλά το παίρνει ουσιαστικά δωρεά το ChatGPT για να δίνει απαντήσεις και να έχει το δικό του κέρδος. Άρα υπάρχει ένα αντίπεδο αυτή τη στιγμή σε ποιον ανήκει το περιεχόμενο. Άρα το κρατούμε αυτό ως κάτι το οποίο δεν είναι ξεκάθαρο ακόμα. Όπως επίσης και ποιος έχει την νομική ευθύνη σε σχέση με το περιεχόμενο. Αν μας πει δηλαδή να κάνουμε κάτι και το κάνουμε και έχουμε έναν αρνητικό αποτέλεσμα, ποιος ευθύνεται, εμείς ή το εργαλείο? Είναι και αυτό λίγο έτσι ανοιχτό προς το παρόν. Άλλη πρόκληση είναι τα deepfakes, δηλαδή δημιουργία avatars, άνθρωποι δηλαδή οι οποίοι μιλούν αλλά με φωνή άλλων, άρα δεν λένε αυτά τα οποία ακούμε. Κάποιο εργαλείο τεχνητής νοημοσύνης τα λέει, το οποίο είναι παραπληροφόρηση. Η δίκαιη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης, δηλαδή για παράδειγμα σε ένα παιχνίδι, αν κάποιος χρησιμοποιεί τεχνητή νοημοσύνη και αν έχει κάποιον όφελος. Και τέλος, αν τα εργαλεία είναι όλα αντικειμενικά, δηλαδή αν απαντήσεις που μας δίνουν είναι όντως αντικειμενικές. Δηλαδή, αν ρωτήσει ένα εργαλείο αυτή τη στιγμή, ποια είναι η καλύτερη χώρα να πω διακοπές, είναι η απάντηση αντικειμενική. Έτσι. Άρα, αυτά είναι κάποιες προκλήσεις που απλά είναι καλά να τις έχουμε στο μυαλό μας, γιατί μπορεί στο μέλλον να δημιουργήσουμε μια τέτοια περίπτωση. Άρα, αυτά έτσι όσον αφορά το θεωρητικό πεδίο, να πάμε και στο πρακτικό πεδίο, έτσι, να φύγουμε λίγο από τη θεωρία και να πάμε στα εργαλεία, τα οποία μας ενδιαφέρουν. Να αρχίσουμε από το Facebook, βάζουμε πάντα και το Instagram, γιατί είναι της ίδιας εταιρείας, μαζί και στην Google. Αλλά να αρχίσουμε λίγο από το Facebook και το Instagram. Και να δούμε 4 εργαλεία που έχουμε εδώ, τα οποία, ή 4 κατηγορίες εργαλείων καλύτερα, τα οποία χρησιμοποιούν αυτή τη στιγμή τεχνητή νοημοσύνη. Δεν χειριζόμαστε εμείς την τεχνητή νοημοσύνη. Έτσι, δεν είναι όπως το ChatGPT που γράφω κάτι, μου απαντά και έχουμε ένα διάλογο. Αλλά χρησιμοποιούν τεχνητή νοημοσύνη για να μας βελτιώνουν τα αποτελέσματα των διαφημίσεων μας. Αρχίσουμε από τα audiences και τα lookalike audiences. Κάποιες από αυτές τις λειτουργίες δεν είναι καινούργιες. Έτσι, να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Είναι παλιές λειτουργίες. Απλά δεν χρησιμοποιούσαν πάντα τεχνητή νοημοσύνη. Πλέον τη χρησιμοποιούν.
Παλιά δούλευα με έναν πολύ απλό αλγόριθμο. Πλέον όμως έχουν εξελιχθεί πάρα πολύ λόγω της τεχνητής νοημοσύνης. Λοιπόν, άρα, πού μπαίνω? Μπαίνω στο Business Manager, έτσι, όπου δημιουργούμε τις διαφημίσεις μας στην Meta, σε Facebook και Instagram. Και σε αυτόν το περιβάλλον υπάρχουν τα audiences. Αν το έχετε στα ελληνικά για κάποιο λόγο, θα το βρείτε ως κοινά. Να δείξουμε το πρώτο στάδιο εδώ, το οποίο δεν έχει να κάνει με τεχνητή νοημοσύνη, απλά για να δείξουμε όλη τη διαδικασία. Αλλά τι μπορούμε να κάνουμε εδώ? Μπορούμε να πάμε να δημιουργήσουμε έναν κοινό. Άρα, πιάσουμε εδώ για παράδειγμα τη σελίδα του Marketing Lab. Έτσι, να πάρουμε λίγο βήμα-βήμα και πάμε σε ένα σεμινάριο μας. Ας πιάσουμε το σεμινάριο αυτό, που έχει να κάνει με digital marketing κλπ. Παίρνουμε το link. Αλλά τι κάνουμε εδώ? Πάω στο Create Audience, Custom Audience, Website, Next. Επιλέγω το pixel μου, προηγουμένως έχω ενώσει το pixel μου, τα cookies μου ουσιαστικά, ώστε να μπορεί να λειτουργά και του λέω ότι θέλω τον κόσμο που επισκέφθηκε τη συγκεκριμένη ιστοσελίδα, έτσι βάζω το URL και του λέω equal, έτσι, τις τελευταίες 30 μέρες, μπορώ να το κάνω και 15 μέρες αν θέλω, έτσι, να μου τους καταχωρήσει σε έναν κοινό, έτσι. Άρα θα ονομάσω Digital Marketing Seminar και θα δημιουργήσω το κοινό μου. Άρα ουσιαστικά τι κάνουμε εδώ? Έκαμε έναν κοινό, ένα folder ουσιαστικά, στο οποίο μέσα καταχωρούνται τα άτομα τα οποία έχουν επισκεφτεί το συγκεκριμένο page, έτσι, το συγκεκριμένο σεμινάριο εδώ. Και γιατί το κάνουμε αυτό? Γιατί το κάνουμε τόσα χρόνια αυτό? Το κάνουμε για να μπορούμε μετά να κάνουμε ενέργειες remarketing. Η απλή διαδικασία που μπαίνετε σε μια ιστοσελίδα, στην Booking για παράδειγμα, και μετά όταν μπαίνετε στα social media σας δείχνει διαφημίσεις της Booking. Έτσι. Το γνωστό remarketing για να μπορέσουμε να ξαναδείξουμε τις διαφημίσεις μας σε άτομα τα οποία ενδιαφέρονται για τα προϊόντα μας ή τις υπηρεσίες μας. Αυτό δεν έχει να κάνει με τεχνητή νοημοσύνη. Είναι ένας απλός αλγόριθμος. Το επόμενο βήμα όμως, έτσι, να το δημιουργήσω απλά για να το έχουμε, το ονομάσω test. Λοιπόν, το επόμενο βήμα είναι που έρχεται και μπαίνει η τεχνητή νοημοσύνη στην όλη ιστορία, γιατί αυτό είναι ένα παγιό εργαλείο. Create lookalike audience. Εδώ είναι η τεχνητή νοημοσύνη. Τι κάνουμε εδώ? Δημιουργούμε παρόμοια κοινά. Άρα τι του λέω? Μελέτα τα άτομα που πήγα στο συγκεκριμένο σεμινάριο, είναι ας πούμε 1.000 άτομα, για παράδειγμα, κάνε ένα δείγμα του προφίλ τους. Τι άνθρωποι είναι? Είναι άντρες, γυναίκες, 25 με 45, οι οποίοι δουλεύουν σε ΑΒΓ κατηγορίες εργασιών, έχουν συγκεκριμένα hobbies, συγκεκριμένα χαρακτηριστικά και βρες μου παρόμοια άτομα τα οποία μπορούν να ενδιαφέρονται για τις υπηρεσίες μου. Αυτό δουλεύει με τεχνητή νοημοσύνη. Είναι εδώ που αναλύει τεράστιους όγκους δεδομένων, έτσι. Αναλύει αυτά τα άτομα, ποιοι είναι, τι κάνουν κτλ. Για να έρθει να μου δώσει έναν άλλον κοινό με παρόμοια άτομα, τα οποία όμως δεν έχουν, ε, δεν ενδιαφέρονται, δεν είναι πελάτες μου, να το πω έτσι. Έτσι δεν έχουν μπει στην ιστοσελίδα μου, όχι δεν είναι πελάτες μου. Αλλά δεν έχουν ξαναμπεί στην ιστοσελίδα μου. Άρα μου φέρνει καινούριο παρόμοιο κοινό. Για να μπορέσει να το εντοπίσει, ακριβώς δουλεύει με τεχνητή νοημοσύνη για να μου βρει αυτούς τους ανθρώπους. Και έρχομαι στο ερώτημα σε λίγο. Απλά για να το κλείσω αυτό, έτσι, άρα θα μπορούσα εδώ να το ονομάσω lookalike, για να θυμούμαι εγώ τι είναι, και να έρθω να του πω ότι θέλω για παράδειγμα να αυξήσω εδώ το ποσοστό των ατόμων που θέλω να μου δώσει και να το δημιουργήσω. Και θα έρθει να μου δώσει, να μου δημιουργήσει αυτόν το κοινό. Θέλει κάποιο χρόνο, έτσι, θέλει περίπου 48 ώρες να το δημιουργήσει και το δημιουργά και το βλέπουμε εδώ. Άρα με αυτόν τον τρόπο είναι ένα εργαλείο τεχνητής νοημοσύνης, το οποίο μου μεγαλώνει το κοινό μου, έτσι, μου βρίσκει άτομα τα οποία μπορεί να ενδιαφέρονται, τα οποία είναι εδώ και ανά πάσα στιγμή με τις διαφημίσεις μου μπορώ να τους στοχεύσω για να δουν τα προϊόντα μου ή τις υπηρεσίες μου. Για να απαντήσω και το ερώτημα μέχρι πόσα URL μπορούν να μπουν από κοινό, μπορούν να μπουν πολλά. Δεν είναι ότι έχει περιορισμό, αλλά ακόμα και να σε περιορίσει, μπορεί να κάνεις απλά 2-3 κοινά
και να τα επιλέξεις στη διαφήμιση σου. Υπάρχει επιλογή του όλου website, άρα πιάνει τα πάντα, ή να έρθεις να βάλεις τα δικά σου, συγγνώμη, όχι όλο website, νομίζετε, αλλά δεν έχει ουσιαστικά, είναι στα πολλά που έχει περιορισμό, δεν θα σε περιορίσει, αν βάλεις 10-15 είναι εντάξει. Ε, αλλά δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Λοιπόν, άρα αυτό είναι ένα εργαλείο τεχνητής νοημοσύνης. Έτσι. Που χρησιμοποιεί μάλλον τεχνητή νοημοσύνη για να το λέμε εντελώς σωστά. Το διαγράψουμε αυτό, δεν το θέλουμε. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο, στα events, το οποίο είναι αυτόν εδώ το κυκλάκι με τα τρία πόδια, το χταπόδινο όπως το ονομάζω εγώ με τρία πόδια. Λοιπόν, να πούμε εδώ στα events. Τα events τι είναι ουσιαστικά όταν μιλούμε για events. Τα events πλέον τα έχει και στα Google Analytics θα βρείτε τον όρο events και στη Meta. Είναι οι ενέργειες ουσιαστικά. Δηλαδή κάποιος που μπαίνει στην ιστοσελίδα μου είναι ένα event. Κάποιος ο οποίος κάνει scroll είναι ένα event. Κάποιος που βλέπει ένα βίντεο είναι ένα event. Έτσι όλα είναι events. Εδώ βλέπετε ότι είναι ανενεργό γιατί είναι dummy account, απλά για σκοπός σεμιναρίο. Λοιπόν, άρα εδώ λοιπόν στα events, στα custom conversions, έχω τη δυνατότητα να λειτουργήσω, να δημιουργήσω μάλλον, και το πρώτο στοιχείο δεν έχει να κάνει με τεχνητή νοημοσύνη, είναι το δεύτερο που έχει, θα το εξηγήσουμε. Να το ονομάσω το event μου purchase για παράδειγμα, άλλο να το ονομάσω add to cart. Αλλά τι θέλω εγώ, θέλω να μου καταγράφει, αν έχουμε έναν e-shop, αν πιάσουμε τούτον το παράδειγμα, θέλω να μου καταγράφει τα άτομα τα οποία έκαναν add to cart. Έχουν προσθέσει στην κάρτα τους κάποια προϊόντα. Έτσι. Και πώς το αντιλαμβάνεται αυτό, συγγνώμη, όταν θα προσθέσει κάποιος κάτι στην κάρτα του ή όταν θα κάνει μια αναγορά, συνήθως υπάρχει ένα thank you page. Για παράδειγμα, εδώ βάλω εγώ τα στοιχεία μου, ότι θέλω ενδιαφέρομαι για αυτό το σεμινάριο. Έτσι, βάλω εγγραφή. Θα δούμε ότι εδώ το URL θα αλλάξει. Τώρα είναι masterclass. 2 έγινε ευχαριστούμε. Έτσι. Και αυτό συμβαίνει σε όλα τα e-shops ή σε οποιαδήποτε ιστοσελίδα δέχεται ενέργειες. Άρα εμείς θέλουμε αυτό το μοναδικό URL γιατί όσα άτομα έχουν φτάσει εδώ, στο ευχαριστούμε, είναι τα άτομα τα οποία έχουν κάνει τη συγκεκριμένη ενέργεια. Και εμείς το ξέρουμε αυτό. Άρα, για παράδειγμα, όσα άτομα έχουν κάνει add to cart, έχουν προσθέσει κάτι στην κάρτα τους, έχουν ένα συγκεκριμένο URL, το οποίο μπορεί να μας το δει ο web developer μας. Το βάζουμε εδώ, το βάζω equal, έτσι, και το κάνω create. Άρα τι δημιουργώ εδώ, δημιουργώ ένα conversion ουσιαστικά, μια, αν θέλετε, καταγραφή του πόσα άτομα έχουν κάνει add to cart μέσα από τις διαφημίσεις της Meta. Άρα, αν μέσα σε 10 μέρες έχω 50 add to cart, θα μου λέει ότι έχω κάνει 50. Αυτό πάλι δεν είναι τεχνητή νοημοσύνη. Πού έρχεται η τεχνητή νοημοσύνη? Η τεχνητή νοημοσύνη έρχεται στο επόμενο στάδιο, όπου ουσιαστικά η Meta τα διαβάζει αυτά, το ίδιο συμβαίνει και στην Google παρεμπιπτόντως, τα διαβάζει αυτά, δηλαδή βλέπει ποια άτομα έχουν κάνει add to cart, ποια άτομα έχουν κάνει εγγραφή σε αυτό το σεμινάριο, ποια άτομα έχουν κάνει πωλήσει. Άρα αντιλαμβάνεται αυτούς τους ανθρώπους και όταν έχουμε ένα μεγάλο αριθμό, δεν λέω να έχουμε 5, έτσι, να έχουμε 100, 200, 300, πλέον μπορεί από μόνη της να έρθει να εντοπίσει άτομα τα οποία μπορεί να ενδιαφέρονται για τα προϊόντα μας. Γι' αυτό, αν δεν ξέρω πώς χρησιμοποιείτε αυτά τα εργαλεία εδώ του Ads Manager, γι' αυτό πλέον όταν πάμε να κάνουμε μια διαφήμιση, έτσι, η, η, εδώ, η Meta μας λέει συνέχεια και μας βγάζει σαν, αν θέλετε, εισήγηση να χρησιμοποιήσουμε το Advantage Plus. Τι είναι το Advantage Plus? Είναι ουσιαστικά τα εργαλεία, εδώ, Create, πιάσω τυχαία εδώ. Λοιπόν, τα εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης που χρησιμοποιώ, βλέπετε ότι εδώ μου λέει Manual ή Tailor. Και ακόμα θα πω στο Manual, δηλαδή να κάνω μόνος μου το campaign μου. Θα δούμε μετά ότι μας εισηγείται εδώ, πιο κάτω, εδώ. Τη στόχευση να μην την κάνουμε εμείς, να την κάνει μόνη της. Στο δείξω εδώ λίγο πιο κάτω.
Τώρα μας το ανοίξει. Εδώ, Advantage Plus Audience. Έχω την επιλογή να το κάνω μόνος μου, να το κάνω manual, να επιλέξω εγώ το κοινό μου, το οποίο θα δει τις διαφημίσεις μου, αλλά ακόμα και αν το κάνω θα μου δίνει συνέχεια την εισήγηση να το κάνω στο Advantage Plus, που ουσιαστικά είναι το αυτόματο. Επιλέγει η Meta για εμένα, σε που θα δείξει τις διαφημίσεις μου. Αλλά για να μπορεί να το κάνει σωστά, γιατί είναι εργαλείο τεχνητής νοημοσύνης, πρέπει εγώ ουσιαστικά να το ταΐσω το εργαλείο με πληροφορίες. Και το κάνουμε με τέτοιους τρόπους. Άρα, αν εμείς στήσουμε τα conversion μας εδώ στο events, εδώ στο events, και έρχομαι και στήσω τα conversion, αυτόματα είναι ένας τρόπος να δίνουν αυτές τις πληροφορίες στην εταιρεία Meta, έτσι ώστε μετά, όταν θα πάει να βρει μόνη της το κοινό της, να έχει μια βάση, να ξέρει ποιοι άνθρωποι κάνουν ένα cart, ποιοι άνθρωποι κάνουν αγορές, ποιοι άνθρωποι μπαίνουν στην ιστοσελίδα μας, ποιοι κάνουν εγγραφή, ποιοι βάζει το email της, άρα θα έχει αυτή την πληροφορία. Ε, άρα πρέπει να προηγηθεί αυτό για να δουλέψει σωστά, να δουλέψουν μάλλον σωστά τα εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης. Έρχομαι στις ερωτήσεις. Λοιπόν, πολύ ωραία ερώτηση της Χριστιανάς. Λέει Χριστιανά, για γεωγραφικό περιορισμό, τι κάνουμε σε ό,τι είναι στις μικρές όπως της Κύπρου, πώς θα διαλέξει. Λοιπόν, όχι, το location, το γεωγραφική στόχευση να τη βάζετε εσείς. Δεν μπορούμε να βασιστούμε στη Meta γιατί υπάρχουν και τα καρεχόμενα, άρα που δεν είναι κάτι που το αντιλαμβάνεται ακόμα, άρα θα γίνει πολύ λάθος. Άρα, το γεωγραφικό περιορισμό να το βάζουμε την περιοχή που θέλουμε, είτε είναι μια πόλη, είτε η ελεύθερη Κύπρος, ανάλογα τι θέλει να βάλει ο καθένας ή κάθε μια. Αλλά αυτό που είναι σημαντικό να δούμε στις ερωτήσεις της Χριστιανάς, που είναι πολλά καλή ερώτηση, είναι πριν να πάμε να επιλέξουμε το Audience Plus, δηλαδή να αφήσουμε μόνο τη Meta να αποφασίσει που θα δείξει τις διαφημίσεις μας, είναι καλά να κάνουμε αρκετά campaigns manual, για να μπορέσει ο αλγόριθμος να αντιληφθεί καλύτερα ποιοι μας ενδιαφέρουν. Αν υποθέσουμε ότι ανοίγουμε μια εταιρεία σήμερα και δημιουργούμε ένα Facebook, ένα Instagram page, προφίλ σήμερα και αρχίζουμε με διαφημίσεις με Advantage Plus, είναι πολύ λίγες οι πληροφορίες που έχουν τα εργαλεία για να κάνουν σωστή στοχεύση και δεν θα έχουμε καλό αποτέλεσμα. Άρα είναι καλά να κάνουμε τη διαδικασία αργότερα, όταν θα τρέξουμε αρκετές διαφημίσεις. Αλλά όσον αφορά το location, να το επιλέγουμε εμείς. Να μην βασιστούμε στα εργαλεία αυτά, τουλάχιστον προς το παρόν. Γιατί όπως εξελίσσονται, θα δούμε πώς θα πάει. Λοιπόν, το τρίτο το οποίο εργαλείο που χρησιμοποιεί πλέον τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι καινούργιο εργαλείο στον χώρο του marketing ή στο digital marketing. Υπάρχει από τότε που αρχίσαμε να ασχολούμαστε με digital marketing, αλλά πλέον χρησιμοποιεί και αυτό εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης, είναι τα A/B tests. Έτσι. Τι είναι τα A/B test? Καταρχήν, ας πούμε ότι σήμερα θέλουμε να κάνουμε μια διαφήμιση για μια εταιρεία στο Instagram ή ένα βίντεο στο TikTok. Ας πιάσουμε το Instagram. Και θέλουμε να βάλουμε ένα βίντεο. Και έχουμε δύο επιλογές από βίντεο να διαλέξουμε. Αν ρωτήσουμε 20 άτομα, θα ακούσουμε 20 διαφορετικές απόψεις. Στον ένα αρέσει το ένα, στο άλλον το άλλο, στον τρίτο το ένα με αλλαγές, στον άλλον το άλλο με άλλες αλλαγές. Δεν μπορεί να καταλήξουμε στο τι αρέσει σε κάποιους. Και να πούμε αυτό είναι σίγουρα. Και εδώ μας βοηθούν τα A/B test. Τι κάνουμε, βάζουμε και τα δύο, ή και τα τρία βίντεο, και τα 4 και τα 5 βίντεο, όσα έχουμε. Τρέχει διαφήμιση για κάποιο χρονικό διάστημα και μετά έρχεται και μας λέει ότι ξέρεις, από τα τρία βίντεο που έβαλες, το Α έχει τα καλύτερα αποτελέσματα. Άρα συνέχισε με το Α, ή το Β, ή το Γ. Και αυτό πλέον, και αυτό δουλεύει με τεχνητή νοημοσύνη για να αντιληφθεί ποιο δουλεύει καλύτερα. Και αυτό μια επιλογή την οποία πλέον χρησιμοποιούμε αυτόματα, πακέτα πιο manual που έγινε η διαδικασία. Πλέον όλο αυτό γίνεται αυτόματα, άρα να μου δημιουργούν τη διαφήμιση μας. Αν θέλουμε να κάνουμε ένα τεστ, να ελέγξουμε κάποια πράγματα, βλέπετε εδώ ενεργοποιούμε το A/B test και θα βάλουμε, μπορεί να μην είναι βίντεο, έτσι, μπορεί να είναι το κείμενο μας. Μπορεί να έχω δύο κείμενα να τεστάρω. Μπορεί να έχω δύο κοινά, η ίδια διαφήμιση σε άντρες ή γυναίκες, για παράδειγμα.
ή σε διαφορετικά ηλικιακά κοινά και να δω ποιο μου φέρνει τα καλύτερα αποτελέσματα. Απλά είναι σημαντικό στο A/B test, αν θα το ενεργοποιήσετε, να έχετε έναν παράγοντα να τεστάρετε. Δηλαδή, όχι να ελέγξω, να έχω διαφορετική φωτογραφία και διαφορετικό κείμενο στο ίδιο κοινό. Γιατί μετά δεν θα ξέρω ποιον από τα δύο ήταν ο λόγο που είχα καλύτερα αποτελέσματα. Ήταν η φωτογραφία ή το κείμενο. Δεν θα μπορώ να το ξέρω. Άρα είναι καλά να τεστάρουμε ένα πράγμα κάθε φορά. Και αυτό χρησιμοποιεί και αυτόν τεχνητή νοημοσύνη πλέον. Και το τελευταίο, όσον αφορά το κομμάτι της τεχνητής νοημοσύνης, που χρησιμοποιεί ουσιαστικά, που είναι το Advantage Campaign Budget. Άρα εδώ ουσιαστικά, έτσι, όταν θα βάλουμε τον budget μας, μπορούμε να έχουμε περισσότερες διαφημίσεις από μία, μπορούμε να έχουμε 2, 3, 4, 5 οι ad sets και να βάλουμε ένα budget, δηλαδή βάζω 100 ευρώ σε 5 διαφημίσεις και πλέον θα δει ποιες διαφημίσεις έχουν τα καλύτερα αποτελέσματα και βάζει περισσότερο budget. Σε αυτές που έχουν χειρότερο, βάζει λιγότερο. Και αυτό δουλεύει με τεχνητή νοημοσύνη. Η Google το είχε από πιο παλιά, η Meta το έχει προσθέσει πιο πρόσφατα. Άρα αυτά είναι κάποια βασικά εργαλεία που χρησιμοποιεί πλέον η εταιρεία Meta, το Facebook και το Instagram, τα οποία χρησιμοποιούν τεχνητή νοημοσύνη. Έτσι. Από πίσω, όπως είπαμε, δεν το βλέπουμε εμείς, αλλά κάνουν τη δουλειά από μόνα τους. Λοιπόν, πάμε και στην Google. Λοιπόν, εδώ αυτό που θα σας πω είναι κάτι σχετικά καινούριο. Ελπίζω να μην σας μπερδέψω. Είναι λίγο πολύπλοκη διαδικασία, αλλά πρέπει να το ξέρετε και πρέπει να το κάνετε όλοι και όλες, αν δεν το έχετε κάνει. Όλοι φαντάζομαι ή όλες γνωρίζουμε την νομοθεσία του GDPR, νομοθεσία προσωπικών δεδομένων, η οποία τι μας λέει όσον αφορά το δικό μας κομμάτι και θα σας εξηγήσω πώς εμπλέκεται και η τεχνητή νοημοσύνη σε όλο αυτό. Λοιπόν, όταν έχουμε μια ιστοσελίδα πρέπει να έχουμε cookies. Εδώ, αποδοχή. Έτσι. Όταν μείνει κάποιος να αποδέχεται τα cookies. Η αλήθεια είναι ότι καταρχήν να πούμε και τι είναι το cookie, έτσι, αν κάποιος κάποια δεν γνωρίζει, είναι ένας μικρός κώδικας, έτσι, ο οποίος, να το δούμε πώς μοιάζει, να πούμε εδώ. Λοιπόν, είναι ένας μικρός κώδικας, ο οποίος εγκαθιστάται στον browser μας, έτσι, όχι στο computer μας, στον browser μας, και ο οποίος στέλνει στοιχεία στο μέσο στον οποίο ανήκει, δηλαδή το cookie της Google, για παράδειγμα, στέλνει στοιχεία στην Google. Έτσι, είναι κάπως έτσι που μοιάζει ο κώδικας. Το cookie ξέρω εγώ, του ληκτή στέλνει στοιχεία στο ληκτή. Και δεν στέλνει προσωπικά δεδομένα, δεν ξέρει το όνομα μας, το επίθετο μας, αλλά αυτό που ξέρει είναι ότι εμείς έχουμε μπει σε συγκεκριμένες ιστοσελίδες. Άρα, αν μπείτε αυτή τη στιγμή στη ιστοσελίδα του Marketing Lab, πάει μια πληροφορία στο Facebook και στο Instagram ότι το χ άτομο μπήκε σε αυτήν την ιστοσελίδα. Αλλά τι ενημερώνει το Facebook και το Instagram? Ότι το χ άτομο ενδιαφέρεται για υπηρεσίες marketing ή για σεμινάρια. Για να του δείχνει ανάλογες διαφημίσεις. Αυτό είναι το cookie. Κλείνουμε την παρθέση. Τώρα, μέχρι πρόσφατα, μέχρι πριν λίγους μήνες, αν δεν κάναμε ένα accept το cookie, μπαίνουμε σε μια ιστοσελίδα και δεν κάναμε ένα accept το cookie. Πώς ξέραμε ότι η πληροφορία δεν πήγαινε στη Meta ή στην Google? Δεν το ξέραμε. Δηλαδή, ακόμα και αν δεν έκαναμε ένα accept το cookie, μπορεί να ενημερώνεται η Google, το Facebook, το Instagram κτλ. Ότι το χ άτομο μπήκε σε αυτήν την ιστοσελίδα. Δεν υπήρχε κάποιος έλεγχος. Ήταν ανεξέλεγκτος. Όσες εταιρείες ήταν, αν θέλετε, πιο τυπικές, το ενεργοποιούσαν και δεν έπαιρναν η πληροφορία. Έτσι. Αλλά αν κάποιος δεν το έκανε το πράγμα, δεν το ξέρει κανένας. Έτσι. Άρα, μέχρι και πρόσφατα ήταν πολύ μύθος ότι αν δεν κάνουμε accept το cookie, δεν γίνεται accept. Έτσι. 99% των περιπτώσεων ήταν λες και το κάναμε accept. Αυτό το αντιλήφθηκε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Έτσι. Αυτό το κενό, αν θέλετε, και έχει κάνει ένα επιπρόσθετο κανονισμό, ο οποίος ψηφίστηκε πρόσφατα, πριν ούτε ένα χρόνο, το Concert Mode. Έτσι, όσοι έχετε Google Ads ενεργοποιημένα, μπορεί να το έχετε δει ή μπορεί να σας ήρθε email από την Google για να το ενεργοποιήσετε. Έτσι. Τι είναι το Concert Mode?
Λοιπόν, είναι υποχρέωση που έχουμε όλοι πλέον στις ιστοσελίδες μας, όταν κάποιος δεν κάνει accept το cookie, να μην στέλνουμε τα στοιχεία του στο Facebook, στην Google κτλ. Αυτό λέει τόσο ο κανονισμός. Άρα πρέπει ο web developer μας να ενεργοποιήσει τούτη τη διαδικασία. Έτσι. Είναι κάτι που πρέπει να το κάνουμε νομικά πλέον. Στα πλαίσια της νομοθεσίας του GDPR. Λοιπόν, τώρα, άρα αυτό κρατήστε σαν πληροφορία. Αν θέλετε κάποια στιγμή, είναι καλά το κάνετε, γιατί είναι νομοθεσία. Τώρα, η Google τι λέει για όλο αυτό, έτσι, για να πάμε και στην τεχνητή νοημοσύνη. Η Google λέει, ωραία, από τη στιγμή που κάποια άτομα δεν κάνουν accept το cookie, αλλά κάνουν κάποια αναφορά, έτσι, εγώ δεν μπορώ να τους χρησιμοποιήσω ως Google, έτσι, στον αλγόριθμο μου για να δω ποιοι άνθρωποι είναι, τι χαρακτηριστικά έχουν και να στοχεύσω άλλα παρόμοια κοινά. Έτσι. Γιατί αν ξέρει η Google ότι από μια ιστοσελίδα να αγοράζουν μόνο γυναίκες 25-40 χρόνων, θα στοχεύει γυναίκες 25-40 χρόνων. Αν δεν το ξέρει, δεν θα μπορεί να στοχεύει. Από τη στιγμή όμως που δεν κάνουμε να accept τα cookies, δεν έχει αυτές τις πληροφορίες στην Google. Έτσι. Άρα υπάρχει έναν κενό. Και εδώ είναι που μπαίνει η τεχνητή νοημοσύνη. Και τι μας λέει η Google. Τα μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης της Google χρησιμοποιούν στοιχεία από τους consent users, από αυτούς που έχουν κάνει accept, για να προβλέψει τις ενέργειες και τη συμπεριφορά των μη consent users, αυτών που δεν έχουν κάνει accept. Έτσι. Και αυτό μας λέει η Google ότι το κάνουμε με επιτυχία είναι 65%. Αυτή τη στιγμή, αντιλαμβάνεστε ότι όσο περνούν τα χρόνια, θα αυξηθεί και το ποσοστό επιτυχίας. Άρα, μας λέει ότι ακόμα και με αυτήν την νομοθεσία που δεν έχω όλον τον κόσμο να κάνει accept τα cookies, εγώ μπορώ να προβλέψω αυτούς που δεν τα κάνουν accept, 65% περίπου, το πώς συμπεριφέρονται και πώς λειτουργούν στο διαδίκτυο. Βέβαια, να το κάνει αυτό, υπάρχουν και κάποιες παράμετροι. Έτσι, να είναι ενεργοποιημένο το consent mode, να έχουμε τουλάχιστον 1.000 events την ημέρα στην ιστοσελίδα, τουλάχιστον 1.000 επισκέπτες να στέλνουν events για τουλάχιστον 7 από τις προηγούμενες 28 μέρες. Δηλαδή, υπάρχουν κάποιοι παράμετροι. Έτσι. Αλλά γενικότερα είναι κάτι το οποίο μπορεί να το κάνει. Άρα, ακόμα ένα εργαλείο τεχνητής νοημοσύνης, το οποίο χρησιμοποιεί η Google σε αυτήν την περίπτωση. Λοιπόν, και πάμε και στην Google. Έτσι. Και να δούμε κάποια από τα εργαλεία που χρησιμοποιούν τεχνητή νοημοσύνη στην Google. Έτσι. Ή στα Google Ads. Όταν λέω στην Google εννοώ τα Google Ads. Λοιπόν, όσοι κάνετε Google Ads και όσοι ασχολείστε με Google Ads, πιθανόν να ανοίξουμε εδώ τα Google Ads μας. Ωραία. Λοιπόν, ξέρετε ότι το πιο κλασικό που κάνουμε σε ένα campaign στα Google Ads είναι να βάζουμε keywords. Έτσι. Βάλουμε λέξεις κλειδιά με τις οποίες θέλουμε, βάλω εδώ, λοιπόν, θέλουμε να μας βρίσκει κάποιος όταν κάνει search. Άρα θέλω όταν κάποιος ψάχνει MSc Finance, Master Finance, να εμφανίζεται στο σελίδα μου. Έτσι. Λοιπόν, έχουμε δύο επιλογές εδώ. Λοιπόν, τις οποίες μας τις λέει και εδώ η Google. Έτσι. Εδώ με μικρά γράμματα, αν πίσω το βλέπετε καλά. Μας λέει ότι αν βάλεις τη λέξη, θα γράψω εδώ τη λέξη marketing, παράδειγμα, θα με εμφανίζει με τη λέξη marketing, αλλά το πιάνει broad match. Δηλαδή θα με εμφανίζει με τη λέξη marketing, αλλά και με marketing CY, αλλά και marketing social media και marketing το οποίο είναι ορθογραφικά γραμμένα λάθος. Άρα το πιάνει broad match. Με δείχνει και με παρεμφερεί όρους. Αν βάλω αυτά τα εισαγωγικά που βλέπετε εδώ, ή αυτές τις αγγείλες, ελπίζω να φαίνεται καλά, στη λέξη, αν τα βάλω εδώ, θα με δείχνει μόνο με αυτό. Δηλαδή, αν γράψει κάποιος marketing θα εμφανιστώ, αν γράψει κάποιος marketing Cyprus δεν θα εμφανιστώ. Θα το κάνω πιο απόλυτο, πιο αυστηρό. Και πλέον η Google λέει να το βάζετε broad match, γιατί έχουμε τόσο καλά εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης, τα οποία μπορούν να προβλέψουν ακριβώς ποιες λέξεις σε ενδιαφέρουν. Και μας λέει να μην βάζουμε πλέον, ξέρω εγώ, 50-100 λέξεις. Μας λέει βάρτε 10 με 20 το πολύ και τα υπόλοιπα στείλτε τα πάνω. Έτσι, στην τεχνητή νοημοσύνη να βρείτε σε άλλες λέξεις τις οποίες μπορεί να ψάξει κάποιος. Άρα εμείς θέλουμε τις βασικές.
Εμ, το άλλο κομμάτι το οποίο δουλεύει με τεχνητή νοημοσύνη πλέον στην Google, αν πάμε εδώ, να αλλάξω account, συγγνώμη ένα λεπτό, αν πω σε ένα άλλο account, ας πούμε εδώ, σε κάποιον που έχει ενεργές διαφημίσεις. Να του δώσουμε μισό λεπτάκι. Ωραία, τέλεια. Εδώ λοιπόν, εδώ λοιπόν τώρα που γράφουμε τις διαφημίσεις μας, έτσι, να μας το δείξει, είναι εδώ που γράφουμε τα κείμενα των διαφημίσεων μας. Έτσι. Βλέπετε ότι έχουμε πάρα πολλές επιλογές. Έχουμε συγκεκριμένα 15 επιλογές. Έτσι. Αλλά την ώρα που ψάχνει κάποιος, ψάχνει για παράδειγμα hotel, Limassol για παράδειγμα, έτσι να πιάσουμε αυτό το παράδειγμα, ψάχνει κάποιος ξενοδοχείο στη Λεμεσό και βγαίνει αυτή η διαφήμιση. Βλέπετε ότι εδώ στον τίτλο έχει Hotel Limassol Cyprus. Μόνο. Έχει προσφορές τελευταία στιγμής ξενοδοχεία στη Λεμεσό. Έχει Royal Apollonia Limassol. Μόνο. Έτσι. Εδώ όμως που εμείς ερχόμαστε και γράφουμε τους τίτλους, αυτά που βλέπετε εδώ είναι ακριβώς αυτοί οι τίτλοι. Έτσι. Γράφουμε 15 περίπου. 15. Έχουμε την επιλογή για 15. Αλλά εμφανίζει μόνο 2 ή 3. Έτσι. Άρα τι κάνει, γνωρίζει, αντιλαμβάνεται πλέον η Google τι με ενδιαφέρει περισσότερο με βάση τις λέξεις που εγώ χρησιμοποιώ και μου δείχνει το ανάλογο τίτλο. Άρα, για παράδειγμα, εδώ αυτός που θα ψάξει ένα συγκεκριμένο κέντρο marketing θα του εμφανίσει αυτόν τον τίτλο. Κάποιος που θα ψάξει διαφημιστικές εταιρείες θα του εμφανίσει αυτόν τον τίτλο. Με βάση τις νυν και τις προηγούμενες του αναζητήσεις. Άρα, πάλι με τα εργαλεία της, έτσι, μπορεί να Βασικά, προβλέψει πολύ κύριε, τα έχω τσούκι με 80 ευρώ. Εγώ γράφτηκα δωρεάν. τι μας ενδιαφέρει περισσότερο, έτσι, στον καθέναν από εμάς, και να μας εμφανίσει αυτόν τον τίτλο. Άρα με τούτον τον τρόπο αυξάνονται οι πιθανότητες να κάνουμε κλικ. Έτσι. Λοιπόν, άρα και αυτό είναι ακόμα εργαλείο τεχνητής νοημοσύνης. Και το άλλο που θα δούμε εδώ είναι παρόμοιο με αυτό που είδαμε προηγουμένως στη Meta, στα conversions. Είναι μια πολύ παρόμοια λειτουργία που έχει για το Google. Η αλήθεια είναι η Google που την έβαλε πρώτη και ακολούθησε η Meta. Λοιπόν, όπου βασικά, απλά εδώ είναι λίγο πιο πολύπλοκο να στηθεί το conversion. Πρέπει να μπουν συγκεκριμένοι κώδικες στα website για να δουλέψει σωστά. Έτσι. Αλλά και εδώ, βάζοντας τους κώδικες μας, έτσι, μπορούμε πάλι να... Τι κάνει το conversion εδώ, που τη στιγμή που στείνονται αυτοί οι κώδικες, η Google γνωρίζει ποια άτομα ήρθαν στην ιστοσελίδα μας ή έκαναν κάποια ενέργεια μάλλον στην ιστοσελίδα μας ή στο application μας μέσα από τα Google Ads, άρα ξέρει ποια άτομα ενδιαφέρονται περισσότερο, τι χαρακτηριστικά έχουν για να δείχνει ανάλογα τις διαφημίσεις μας. Άρα μας βελτιώνει ουσιαστικά το αποτέλεσμα της διαφημίσης μας. Άρα υπάρχει αντίστοιχη λειτουργία εδώ, η οποία όμως έχει μια άλλη διαδικασία να στηθεί. Λοιπόν, αυτό όσον αφορά το Facebook και την Google, έτσι λίγο γρήγορα στον χρόνο που έχουμε, για να αντιληφθούμε πώς τα εργαλεία χρησιμοποιούν πλέον την τεχνητή νοημοσύνη. Αν έχετε κάποια ερωτήση για αυτά, στείλτε μου στο chat και να την απαντήσουμε. Να πάμε να δούμε και λίγο το κομμάτι του περιεχομένου, content marketing και τεχνητής νοημοσύνης, με το οποίο είμαστε όλοι πολύ πιο εξοικειωμένοι, λόγω και του ChatGPT, είμαι σίγουρος. Αλλά να δούμε και εδώ κάποια πράγματα. Λοιπόν, άρα, αν δημιουργούμε περιεχόμενο με τεχνητή νοημοσύνη, σίγουρα είναι περιεχόμενο στο οποίο δημιουργείται χωρίς να επεμβαίνει σε εισαγωγικά ο άνθρωπος. Εμείς δίνουμε την εντολή, άρα έχουμε ρόλο, αλλά δεν επεμβαίνουμε στη δημιουργία του. Είναι ένα εργαλείο το οποίο μπορεί να αυτοματοποιήσει τις διαδικασίες δημιουργίας περιεχομένου, κειμένου, φωτογραφίας, βίντεο, και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τούτο το περιεχόμενο στο SEO μας, στα social media μας, στο email campaign μας, στις ιστοσελίδες μας, παντού. Το πιο γνωστό εργαλείο σε όλους μας είναι το ChatGPT, έτσι.
το οποίο έχει πάρει και αναλύσει τις πιο σημαντικές και αξιόπιστες πληροφορίες στο διαδίκτυο από την αρχή της δημιουργίας του. Δεν είναι μέχρι το 2021 που λέω εδώ, είναι λάθος, είναι μέχρι το 2024 που πιάνει στοιχεία, Ιούνιο του 2024. Και ήταν και η πρώτη εμφάνιση ουσιαστικά συστημάτων τεχνητής νοημοσύνης σε μαζική, αν θέλετε, για το ευρύ κοινό. Έτσι, γιατί υπήρχαν από πριν, αλλά στο ευρύ κοινό ήταν το πρώτο το οποίο εμφανίστηκε. Ε, Χρησιμοποιεί 175 δισεκατομμύρια παραμέτρους ώστε να μας δώσει μια απάντηση. Όπως έχουμε πει στην αρχή, έχει δυνατότητα να μαθαίνει και να εξελίσσεται μέσα από το δικό μας feedback, που είναι σημαντικό. Το πιο σημαντικό, οι απαντήσεις είναι ανάλογες των ερωτήσεων. Έτσι, οι ερωτήσεις τις ονομάζουμε prompts στην τεχνητή νοημοσύνη. Άρα τα prompts μας έχουν εξαιρετική σημασία. Το πώς ρωτούμε και το τι ρωτούμε έχει τεράστια σημασία στην απάντηση την οποία θα πάρουμε. Δεν είναι άνθρωπος, το θυμόμαστε αυτό, και δεν είναι άνθρωπος και του λείπει και ένα πολύ σημαντικό στοιχείο που έχουν οι άνθρωποι, έτσι, το συναίσθημα. Το EQ, Emotional Intelligence. Δεν έχει. Το αντιλαμβάνεται, αλλά δεν έχει. Έτσι. Αν του πούμε είμαι λυπημένος, καταλαβαίνει τι σημαίνει είμαι λυπημένος, αλλά δεν μπορεί να το αντιληφθεί, δεν το έχει ζήσει ποτέ. Αν και σήμερα οι επιστήμονες δουλεύουν και σε αυτό το κομμάτι για να εντάξουν και συναίσθημα στα εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης, αλλά αυτή τη στιγμή δεν έχουν. Άρα, είναι μια σημαντική παράμετρος την οποία πρέπει να έχουμε υπόψη μας. Έτσι. Στα πολύ βασικά, γιατί στον χρόνο που έχουμε δεν μπορούμε να δούμε ακριβώς πώς πρέπει να χρησιμοποιούμε το ChatGPT, αλλά στα πολύ βασικά, όταν θα το δημιουργήσετε, είναι σημαντικό εδώ, να μπούμε εδώ να έρχεται να του βάλετε κάποια custom instructions τα οποία εσείς θέλετε, στο personalization, έτσι, αν έχετε το πληρωμένο version, όπου βασικά είναι custom instructions. Του λέω δηλαδή, θέλω να είσαι πιο casual, δεν θέλω να μου μιλάς στον πληθυντικό, να είμαστε πιο χαλαροί. Θέλω ολοκληρωμένες απαντήσεις, δεν με ενδιαφέρει πόσο μεγάλες θα είναι. Εγώ θέλω ολοκληρωμένη απάντηση. Δεν μπορούσα να του πω κάτι άλλο. Έτσι, του λέω ότι θέλω να ξέρω την δική του άποψη, αλλά δεν μου δίνει μόνο απάντηση, μου δίνει και απόψεις. Έτσι, και τα λοιπά. Κάποιο άλλο μπορεί να του πει κάτι άλλο. Κάποιο άλλο μπορεί να του πει: δεν θέλω απόψεις, θέλω σύντομες απαντήσεις κτλ. Άρα υπάρχει αυτό το custom στοιχείο που το καθοδηγούμε εμείς πώς θέλουμε να μας δίνει απαντήσεις. Όπως είπαμε, είναι πάρα πολύ σημαντικό το prompt, η ερώτηση που του κάνουμε, το πώς το ρωτούμε. Είναι ανάλογη και οι απαντήσεις. Δηλαδή, αν του πω πώς να αυξήσω τις πωλήσεις μου, είναι μια ερώτηση. Αν του πω πώς να αυξήσω τις πωλήσεις του αυτοπωλείου μου, το οποίο εξειδικεύεται στα παχύφυτα, βρίσκεται στη Λευκοσία και τώρα κάνω ενέργειες μόνο στο Instagram, έτσι, είναι μια άλλη ερώτηση. Αλλά έχει πάρα πολύ σημασία τι του ρωτώ και τι πληροφορίες του δίνω. Έτσι. Άρα αυτό είναι πολύ σημαντικό. Λοιπόν, εντάξει, αυτό είναι αυτό που είπαμε, δεν θα το επαναλάβω όσον αφορά το συναίσθημα. Αν το ρωτήσετε τι είσαι, έτσι, θα μας πει ότι έχει εκπαιδευτεί να αναλύει άρθρα και τα λοιπά για να μας δίνει απαντήσεις, αλλά μας λέει αυτόν εδώ. Δεν έχω συνείδηση ούτε προσωπικές εμπειρίες. Έτσι. Αυτό που κάνω είναι να παράγω απαντήσεις προβλέποντας την επόμενη λέξη ή φράση με βάση το πλαίσιο που μου δίνεις. Άρα εμείς καθορίζουμε το πλαίσιο. Άρα δεν είναι δύσκολο να χρησιμοποιούμε το ChatGPT, τον Google Gemini ή το οποιοδήποτε εργαλείο τεχνητής νοημοσύνης. Πρέπει όμως να μάθουμε πώς δημιουργούμε εμείς το πλαίσιο. Και υπάρχουν συγκεκριμένες τεχνικές και τρόποι που πρέπει να λειτουργούμε έτσι ώστε να μπορούμε να δημιουργούμε αυτό το πλαίσιο. Έτσι. Και έναν από τα στοιχεία, αν θέλετε, πολύ σημαντικό του πλαισίου, γιατί υπάρχουν πολλά στοιχεία τα οποία έχουμε υπόψη μας, είναι αυτό. Του λέω, βοήθαμε να εντοπίσω το target audience μου, το κοινό στόχο της εταιρείας μου. Και του λέω, εταιρεία μου, το αυτοπωλείο, στη Λευκοσία κτλ. Τι του λέω, ask follow-up questions until you have all the information to create the best target audience. Αλλά του λέω, ρωτάμε πίσω, τι θέλεις να ξέρεις και να μου δώσεις την τέλεια απάντηση. Αλλά αυτό είναι πολύ σημαντική ερώτηση να την κάνουμε.
Έτσι. Πες μου τι θέλεις να ξέρεις για να μου δώσεις την τελεία απάντηση και να έρθει πίσω με τις πληροφορίες που θέλει. Γιατί αν δεν το ρωτήσουμε, δεν θα έρθει πίσω. Θα μας απαντήσει με βάση τα δεδομένα που έχει. Άρα τούτο ένα κομμάτι αυτού του πλαισίου που πρέπει να χτίσουμε στο ChatGPT, έτσι ώστε να έχουμε τις τέλειες απαντήσεις. Και επειδή δεν έχουμε πολύ χρόνο, να πούμε και λίγο στο κομμάτι του image, πάρα πολύ σημαντικό το κομμάτι της εικόνας. Έχουμε πει όσον αφορά φωτογραφίες και βίντεο, δεν είμαστε εκεί που θέλουμε. Έτσι, δεν είναι τόσο εξελιγμένα τα εργαλεία όσο στο κείμενο. Ωστόσο, είναι πολύ σημαντικό να θυμόμαστε ότι ε, πρέπει να του δίνουμε πληροφορίες, να μην του πω δώσε μου μια φωτογραφία του δάσους. Θέλω πυκνό δάσος με κίτρινα, πορτοκαλί και κόκκινα φύλλα και φθινοπορεινή ατμόσφαιρα. Αυτό πρέπει να του πω. Έτσι, και να το καθοδηγήσω. Πρέπει να του πω χρώματα, φωτισμό, ατμόσφαιρα. Να μην του πω παραλία. Παραλία στο Γεωβασίλεμα με ζεστές πορτοκαλί και μόβα αποχρώσεις, για παράδειγμα. Έτσι. Θέλω ρεαλιστική φωτογραφία. Θέλω να είναι πιο artistic. Θέλω animation. Πρέπει να του το πω. Θέλω μάλλον θέλω πρέπει να του περιγράψω και το κάθε στοιχείο ξεχωριστά. Αυτό είναι επίσης ένα συχνό λάθος που γίνεται. Να του τα λέμε όλα μαζί. Έτσι. Δεν πρέπει να τα λέμε όλα μαζί. Βήμα-βήμα. Έτσι. Ε, άρα θέλω δύο παιδιά που παίζουν με έναν καφέ σκύλο σε πάρκο γεμάτο πράσινο γρασίδι να μου το δώσει και μετά να του πω πρόσθεσε δέντρα, πρόσθεσε θάμνους, πρόσθεσε και τη μητέρα τους. Άρα το χτίζω ουσιαστικά. Αν θέλουμε κίνηση ή όχι, θέλουμε δράση ή ηρεμία. Αν θέλουμε κάποιον brand, αυτόν παλαιότερα δεν δούλευε, πλέον δουλεύει. Δηλαδή, να το δούμε αν θέλετε μετά, αν του πω προσθέσε μου και μία Coca-Cola στη φωτογραφία, για παράδειγμα το ChatGPT θα σου το προσθέσει. Πριν ένα χρόνο δεν το έβαζε, δεν το αντιλαμβάνεται. Σήμερα θα το προσθέσει. Αλλά πλέον μπορούν να κάνουν και αυτά, να βάλουν brands μέσα. Ε, Πού βρίσκεται το κύριο θέμα, το φόντο δηλαδή, τον background και την οπτική γωνιά. Άρα αυτά τα 8 εδώ είναι στοιχεία τα οποία πρέπει να δώσουμε, έτσι, ώστε να μας δώσει μια καλή φωτογραφία, συν κάποια άλλα όπως τις λεπτομέρειες, αν θέλουμε αναφορά σε κάποιον καλλιτέχνη για να μας κάνει αυτόν το στυλ και τι δεν θέλουμε. Παραδείγματος και τι δεν θέλουμε. Ένα από τα πολλά εργαλεία που υπάρχουν και επέλεξα αυτό γιατί είναι αρκετά διαδεδομένο το Canva, έτσι γι' αυτό επέλεξα το Canva, είναι το Canva το οποίο γνωρίζουμε, το οποίο πλέον έχει και τεχνητή νοημοσύνη. Έτσι επέλεξα αυτό που είναι πολύ διαδεδομένο να δούμε. Έτσι. Το οποίο μου λέει describe your idea and I will bring it to life. Έτσι, εγώ θα πιάσω έναν έτοιμο prompt από αυτά που είχαμε προηγουμένως στο παράδειγμα μας. Έτσι. Να του πω ένας άντρας στέκεται σε βράχο ενώ τα κύματα χτυπούν δυνατά γύρω του. Έτσι. Το έπιασε. Νομίζω ναι. Ωραία. Λοιπόν, και θα μας το δημιουργήσει. Έτσι. Άρα βλέπετε έχουμε έναν άντρα στέκεται σε βράχο και τα κύματα χτυπούν δυνατά γύρω του. Και έχουμε εδώ και διάφορες επιλογές. Αλλά το ότι είναι άντρας, το ότι στέκεται αν το έλεγα άνθρωπος, μπορεί να βάζει εκεί. Δεν σας το έκανα share, συγγνώμη. Συγγνώμη. Sorry. Άρα έβαλα το prompt και μου έδωκε να του βάλω έναν άλλον τότε, γιατί να το δούμε. Ας το βάλουμε αυτό. Ένα κόκκινο Τέσλα που τρέχει σε παραθαλάσσιο δρόμο. Να το δω. Άρα του είπα ότι είναι το Τέσλα, μου έβαλε τη μάρκα ουσιαστικά, τον παραθαλάσσιο δρόμο κτλ. Και μου έδωκε διάφορες επιλογές, με τις οποίες μπορώ να παίξω. Δηλαδή μπορώ να συνεχίσω να του δίνω οδηγίες για το πώς θέλει να γίνει ή μπορώ απλά να επιλέξω αυτή τη φωτογραφία. Όπως είπα, να του δώσω οδηγίες, για παράδειγμα, change the color to blue. Άρα, και δεν του είπα του αυτοκινητού, θεωρώ ότι θα το καταλάβει, μπορεί και όχι. Ήταν πιο σωστό να του το πω, το καταλάβει προφανώς. Άρα, μπορούμε να του δίνουμε οδηγίες και από εκεί και πέρα το παίρνουμε αυτό και μπορούμε να το αλλάξουμε και εμείς, να του βάλουμε κάποιο λογότυπο, να του βάλουμε κάτι
το οποίο θέλουμε. Όπως υπάρχουν και επιλογές εδώ όσον αφορά το στυλ, θα μπορούσα να κάνω πιο δημιουργικό στυλ, να το κάνω ασπρό, μαύρο κτλ. Ή να επιλέξω διαστάσεις ή οτιδήποτε άλλο θέλω εγώ. Αλλά αυτό είναι ένα από τα πολλά εργαλεία που υπάρχουν όσον αφορά τη δημιουργία κειμένου. Λοιπόν, και πάμε και λίγο σε άλλες, να φύγουμε λίγο από την τεχνητή νοημοσύνη τώρα, έτσι, να δούμε και κάποια πράγματα πριν κλείσουμε ή πριν πάμε στις ερωτήσεις σας, έτσι, που έχουν να κάνουν με καινοτόμες τεχνολογίες. Η Χριστιανά ρωτά κάτι, αν μπορούμε να ανεβάσουμε περιεχόμενο για να το τροποποιήσει. Ναι, μπορείτε να το κάνετε, αν και υπάρχει ένα άλλο εργαλείο, να σας το δείξω, το οποίο, η αλήθεια, ένα λεπτάκι, μπορείτε να το κάνετε και μπορείτε να το κάνετε και στο. Λοιπόν, δώστε μου ένα δεύτερο λεπτό, όσο μιλώ να σας το βρω. Μπορείτε να το κάνετε είτε εδώ, είτε στο ChatGPT, είτε στο Google Gemini. Και το Google Gemini είναι καλό εργαλείο να χρησιμοποιήσει κάποιος, αν και το ChatGPT ίσως να είναι λίγο καλύτερο. Αλλά, δώστε μου ένα δεύτερο λεπτό και να το δούμε. Μάλιστα. Νομίζω το βρήκαμε. Να σας το δείξω απλά, έχω πολλά ανοιχτά. Εδώ είμαστε. Ωραία. Λοιπόν, έναν καλό εργαλείο για να αλλάζετε φωτογραφίες ή να αλλάσετε στοιχεία ή να αντιγράφετε φωτογραφίες, δηλαδή θέλω κάτι παρόμοιο κτλ. Είναι το Nano Banana. Δείτε το, είναι ένα σχετικά καινούργιο εργαλείο. Είναι καιρό που το διευκρινίζουν εδώ γιατί διαδόθηκε για κάποιο λόγο, δεν ξέρω γιατί, ότι ανήκει στην Google. Έτσι, δεν ανήκει στην Google. Είναι ανεξάρτητο από μόνο του. Βέβαια μπορεί να το κάνουμε και καλό ότι διαδοθήκε γιατί έγινε πολύ γνωστό. Άρα αυτό είναι καλό εργαλείο για, όπως λέει, το γράφει και εδώ, transform an image. Έτσι. Άρα σου αλλάζει image, είναι πολύ καλό σε αυτό. Εξειδικεύεται αν θέλετε σε τούτο. Και τα άλλα το κάνουν, έτσι. Απλά εδώ μπορεί να το κάνουν λίγο καλύτερα. Λοιπόν, άρα, φεύγω λίγο από την τεχνητή νοημοσύνη, να το ανοίξουμε λίγο, επειδή κάνουμε και αναφορά σε νέες τεχνολογίες και καινοτόμες τεχνολογίες, γιατί δεν είναι μόνο η τεχνητή νοημοσύνη. Απλά είναι πολύ trendy η τεχνητή νοημοσύνη, υπάρχουν και άλλα. Λοιπόν, μια αναφορά στα NFTs. Έτσι. Τι είναι τα NFTs? Είναι ψηφιακό περιουσιακό στοιχείο το οποίο συνδέει ιδιοκτησία με ένα μοναδικό φυσικό ή ψηφιακό αντικείμενο. Non-fungible token. Πολύ απλά. Ψηφιακά προϊόντα τα οποία απολούνται στο διαδίκτυο. Δεν υπάρχουν στην πραγματικότητα. Είναι μόνο ψηφιακά. Όπως αγοράζουμε έναν πίνακα ζωγραφικής και τον κρεμάζουμε στο σαλόνι μας, στον τοίχο και το βλέπουμε, ακριβώς το ίδιο πράγμα. Είναι, για παράδειγμα εδώ, ένα digital artwork, ένα πίνακα ουσιαστικά, ο οποίος πωλήθηκε 69 εκατομμύρια σε δημοπρασία. Δεν τον πήρε ποτέ ο ιδιοκτήτης στα χέρια του, τον έχει στον υπολογιστή του. Ε, και όλο αυτό δουλεύει με την τεχνολογία blockchain, είναι η ίδια τεχνολογία που δουλεύουν τα κρυπτονομίσματα. Ε, λοιπόν, άρα, αυτά τα non-fungible tokens, τα αφήνω αυτά γιατί είμαστε λίγο εκτός χρόνου. Λοιπόν, όλα αυτά τα non-fungible tokens έχουν αξία στο ψηφιακό κόσμο. Γιατί σας τα αναφέρνω, να πούμε ότι μπορεί να είναι συλλεκτικά αντικείμενα. Η Nike, για παράδειγμα, η Coca-Cola, τέτοιες εταιρείες πουλούν NFTs. Δηλαδή, πουλούν non-fungible tokens προϊόντα τους. Η Barbie, για παράδειγμα, πουλά NFT. Την Google, την Barbie, υπάρχει σε NFT. Άρα, τα μεγάλα brands πουλούν και NFTs. Πουλούν το προϊόν τους στο ψηφιακό κόσμο και υπάρχουν και άλλα. Υπάρχουν και ακίνητα να αγοράσει κάποιος, υπάρχει μουσική κτλ. Όλα αυτά είναι ένα τεράστιο market, έτσι, το οποίο βέβαια για να μπει κάποιος πρέπει να το μελετήσει αρκετά καλά, έτσι.
Δεν είναι σκοπός μου να σας πω να αγοράσετε οτιδήποτε για να μην παρεξηγηθώ. Ε, Απλά αν μπείτε σε πλατφόρμες όπως είναι τη Decentraland, θα δείτε ότι υπάρχουν όλα αυτά τα NFTs, έτσι, τα οποία κάποιος μπορεί να αγοράσει. Άρα, αν κάποιος έχει έναν avatar στον εικονικό κόσμο, για παράδειγμα, μπορεί να το αγοράσει ξέρω εγώ, αυτά τα ρούχα, ή να το αγοράσει αυτά τα γάντια, ή να το αγοράσει αυτά τα παπούτσια. Έτσι, τα οποία είναι εικονικά, επαναλαμβάνω, και έχουν αξία. Έτσι, όλο αυτό το εμπόριο γίνεται με κρυπτονομίσματα. Και είναι ένα τεράστιο industry που υπάρχει. Έτσι. Και επειδή κάποιοι θα σκέφτονται ότι αυτά δεν είναι για την Κύπρο, να σας πω ότι τα τελευταία στατιστικά που έβλεπα έλεγαν ότι στην Κύπρο, συγγνώμη, από στα collectibles, έλεγαν ότι στην Κύπρο τα τελευταία 1-2 χρόνια, νομίζω το τελευταίο 1 χρόνο, το 24 ήταν, περισσότερα από 100.000 άτομα είχαν εμπειρίες στο Metaverse. Πιο νεαρές ηλικίες βέβαια, έτσι. Αλλά είχαν. Άρα μπαίνει και στη δική μας κοινωνία. Υπάρχει, δεν είναι κάτι το οποίο είναι απομακρυσμένο. Και πάρα πολλά brands επιλέγουν ουσιαστικά να έχουν παρουσία σε τέτοιες πλατφόρμες. Αυτό δεν είναι AI, είναι απλά μια αναφορά σε κάποιες άλλες τεχνολογίες. Υπάρχει η Decentraland και υπάρχει και η OpenSea που είναι από τις πιο γνωστές. Η Decentraland ήταν η πρώτη. Ε, λοιπόν, εδώ κάποια παραδείγματα, όπως είπα προηγουμένως. Η Nike, για παράδειγμα, αν κάποιος αγοράσει παπούτσια για το avatar του, του στέλνει και του ίδιου το ίδιο ζευγάρι παπούτσια. Η Barbie κάνει το ίδιο. Αν κάποιος αγοράσει Barbie σε NFT, σου στέλνει και μια πραγματική. Τα Taco Bell, επειδή προφανώς δεν μπορεί να σου στέλνουν φαγητό, έτσι. Αν αγοράσεις NFT Taco Bell, δίνει όλα τα έσοδα από τις πωλήσεις σε φιλανθρωπικά ιδρύματα. Άρα, εταιρείε, ειδικά μεγάλες εταιρείε του εξωτερικού, κολοσσοί χρησιμοποιούν πλέον πάρα πολύ και αυτόν τον τρόπο επικοινωνίας. Θα θυμάστε βέβαια μιλώντας για Metaverse, και είναι ένας λόγος που κάνουμε αναφορά, ή πιθανόν να θυμάστε, πριν μερικά χρόνια ο Mark Zuckerberg, ο ιδιοκτήτης του Facebook, της Meta, μετονόμασε το Facebook σε Meta και είπε ότι αρχίζουμε να επενδύουμε στο δικό μας Metaverse, δηλαδή να στήσουμε τον δικό μας εικονικό κόσμο, τον οποίο έδειξε και κάποια πολύ εντυπωσιακά βίντεο για το πώς θα είναι. Βέβαια αυτό το project φαίνεται ότι λίγο έχει ξεχαστεί. Οι επενδύσεις που έγιναν στην αρχή ήταν τεράστιες, τώρα έχουν μειωθεί πάρα πολύ οι επενδύσεις της Meta στο Metaverse και επενδύει κυρίως στην τεχνητή νοημοσύνη, αν και δεν μας έχουν πει αν το δουλεύουν το project ακόμα ή όχι. Απλά το έχουν έτσι επισκιάσει λίγο. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω έτσι εν συντομία στο σεμινάριο μας. Πριν πάμε στις ερωτήσεις, απλά επειδή έκανα κάποιες αναφορές, να πω ότι, να επαναλάβω μάλλον ότι αν θέλετε το σεμινάριο τις επόμενες έτσι, 1-2 μέρες θα το έχουμε στο κανάλι μας στο YouTube. Σας στέλνω στο chat το link. Αν κάποιος θέλει να το ξαναδεί, υπάρχουν και άλλα παρόμοια free σεμινάρια που έχουμε στο κανάλι μας στο YouTube. Αν θέλετε, μπορεί να κάνετε, όπως είπα, την εγγραφή σας στο Marketing Bonding για να ενημερώνεστε για άλλα σεμινάρια που έχουμε, είτε δωρεάν είτε όχι. Και ουσιαστικά στοιχεία τα οποία έχουμε κάνει αναφορά σε αυτό το σεμινάριο, ουσιαστικά μπορείτε, επειδή ήταν σύντομο, ήταν 1 ώρα περίπου, τα βρείτε σε άλλα σεμινάρια μας. Έχουμε 100% επιχορηγημένο σεμινάριο, κανέναν κόστος αυτό. Το Masterclass τεχνητής νοημοσύνης και καινοτόμων τεχνολογιών στο marketing είναι 16 ώρες, 16, συν 4 συμβουλευτικής, άρα είναι 16 ώρες online σεμινάριο, 100% επιχορηγημένο από την ΑΝΑΔ και έρχομαι και 4 ώρες στο χώρο σας, στην εταιρεία σας βασικά, για προσωπικό consulting. Καλύπτουμε πάρα πολλά εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης, το Metaverse, NFTs, αλλά και πολλά άλλα πράγματα, πολύ πιο αναλυτικά από σήμερα. Έχουμε αυτό το οποίο είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, είναι 42 ώρες, είναι το μεγαλύτερο μας σεμινάριο αυτό, Digital Marketing Masterclass, που αναλύουμε πλήρως το πώς μπορεί να προβληθεί κάποιος σε Facebook, σε Instagram, σε TikTok, σε Google. Είναι πάρα πολύ πρακτικό σεμινάριο, είναι 10 συναντήσεις, αλλά αναλύουμε τα πάντα με πάρα πολύ πρακτική. Και το
στρατηγική marketing για μένα είναι το πιο σημαντικό, γιατί είναι η βάση για όλα. Επίσης 100% επιχορηγημένων, κανέναν κόστος για εταιρείες. Αν έρθετε μέσω εταιρείας, είναι 100% επιχορηγημένα. Η διαλογή με το άλλο, 16 ώρες συν 4 ώρες συμβουλευτικής. Εδώ βοηθούμε πάρα πολύ στο πώς να χτίσεις μια στρατηγική marketing και το πλάνο για τον branding σου. Και αφού είμαι εδώ, έχουμε ακόμα δύο που έχουν να κάνουν με design, για όσους θέλουν να μάθουν να χρησιμοποιούν Adobe Illustrator ή Photoshop. Έχουμε ακόμα έναν εδώ για Photoshop. Απλά αυτά τα λέω γιατί έγιναν κάποιες αναφορές, τα οποία είναι στο επόμενο διάστημα. Υπάρχουν και άλλα, αλλά αυτά είναι το επόμενο διάστημα. Λοιπόν, αυτά από μένα. Θα κλείσω και το recording. Αν θέλει κάποιος ή κάποια να κάνει κάποια ερώτηση, να το σταματήσω.